Οι μετανάστες, οι πρόσφυγες, όπως θα έρχονται σε διάφορες χώρες λόγω των γεγονότων της Μέσης Ανατολής, σίγουρα θα βρίσκονται υπό εξέταση καθεστώτος πολιτικών προσφύγων, πολιτικού ασύλου, γιατί έρχονται από χώρες στις οποίες υπάρχει αναταραχή, υπάρχει πόλεμος. Θα υπάρξουν επομένως οικονομικές συνέπειες για τα κράτη εισδοχής, θα υπάρχουν κοινωνικές συνέπειες και θα υπάρχουν και συνέπειες που θα έχουν σχέση με τη διαχείριση των μεταναστών, με τη φιλοξενία τους, με το κατά πόσον αυτοί οι μετανάστες θα πρέπει να παραμείνουν και αν έχουν οι μικρές χώρες της Μεσογείου τη δυνατότητα να φιλοξενήσουν μετανάστες και πόσους, ή κατά πόσο η φιλοξενία των μεταναστών θα πρέπει να γίνει σε συνεργασία με άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Θα ήταν φρόνιμο αίτημα κατά εσάς να ζητήσουν κυρίως οι μικρές μεσογειακές χώρες, Μάλτα, Κύπρος, Φερρυπίν, αλλά και η Ελλάδα και η Ιταλία, πάω λίγο παραπέρα, ίσως και η Ισπανία, να ζητήσουν διοχέτευση όλων αυτών, εάν και εφόσον θα έρθουν και θα γίνουν αποδεκτοί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι από την κάθε χώρα συγκεκριμένη χωριστά, να διοχετευτούν στις υπόλοιπες, τις μεγάλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα ήταν σίγουρα ορθολογιστικό και δίκαιο να υπάρξει μια ευρωπαϊκή συνεργασία, ώστε οι μικρές χώρες και σε πόρους και σε πληθυσμό, και υπάρχει και το θέμα της αλλαγής της δημογραφικής των μικρών χωρών από μεγάλους αριθμούς μη αυτοχθόνων κατοίκων, ναι, να υπάρξει συνεργασία σε σχέση με τη φιλοξενία όλων όσοι θα εξεταστούν με τα κριτήρια τα οποία υπάρχουν από τις διεθνείς συμβάσεις και θα τους δοθεί το στάτους, το καθεστώς των πολιτικών προσφύγων. Όπως γνωρίζουμε όλοι, κύριε Νικολάου, δεν υπάρχει κοινή μεταναστευτική πολιτική σαφώς καθορισμένη, όπως δεν υπάρχει κοινή εξωτερική πολιτική και πολιτική ασφάλειας. Τούτου δοθέντος οφείλουν τα κράτη να συγκροτήσουν μια μεταναστευτική πολιτική η οποία να μην διαδράζει τις ισορροπίες. Δεύτερον, να μην παραβιάζει τα εθνικά τους όρια. Και τρίτον, να μην αφήνεται αυτή η κατάσταση να εισβάλλει στις χώρες και να δημιουργεί κακές προεκτάσεις και κακές επιπτώσεις στον τομέα της δημογραφίας, της ασφάλειας, της οικονομίας, της κοινωνίας, της κουλτούρας κτλ. Χαιρετίζουμε με κάθε ειλικρίνεια την πρωτοβουλία του Υπουργού Εσωτερικών, όμως προσθέτουμε και το εξής. Είναι χρυσή ευκαιρία, είναι λαμπρή ευκαιρία να τεθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση εν συνόλο ή και κατηδίαν με τα κράτη-μέλη ενώπιον των ευθυνών τους. Να διακηρύξουμε ότι ναι, αυτές οι χώρες οι οποίες είναι μικρές και περισσότερο η δική μας, η οποία υποφέρει από την ημικατοχή, δεν μπορεί να αντέξει το βάρος. Μπορούμε να επικαλεστούμε, κύριε Νικολάου, το θεμελιώδες θέμα και τη θεμελιώδη πρόνοια του Συμφώνου για τη Μετανάστευση και το Άσυλο, η οποία σαφώς καθορίζει ότι η κάθε χώρα της Ευρώπης μπορεί να δεχτεί αιτητές ασύλου, μετανάστες μέσα στα όρια της. Και αυτό το θέμα πρέπει να τεθεί έντονα. Τα όρια των δυνατοτήτων και τις αντοχές. Να τεθεί έντονα εδώ ή στη διάσκεψη. Κύριε Γεωργίου. Υπάρχουν όρια και αντοχές τόσο κοινωνικές, αλλά και οικονομικές και πολιτισμικές, αλλά και δημογραφικές. Η πρωτοβουλία του Υπουργού Εσωτερικών θα πρέπει να τονίσουμε ότι δεν ξεκίνησε σήμερα, αλλά χρονολογείται. Είναι μια προσπάθεια να υπάρξει μια έμπρακτη εφαρμογή της αλληλεγγύης ανάμεσα στα ευρωπαϊκά κράτη, έτσι που να κατανέμονται οι πολιτικοί πρόσφυγες ή οι μετανάστες όσο γίνεται πιο δίκαια και ισότιμα. Και αυτό προνοεί βέβαια πέρα από την θεσμική και την τυπική στήριξη και η οικονομική. Είναι κάτι το οποίο δρομολογείται και μέσα από την ανέγερση χώρων υποδοχής με αξιοποίηση ευρωπαϊκών κονδυλίων, αλλά φαίνεται ότι η περιοχή είναι τόσο έκρηθμη με τους πολέμους, αλλά και την δυνάστευση των λαών από καθεστώτα αντιδημοκρατικά, που δρομολογούνται εξελίξεις ραγδαίες. Το είπαμε και πιο πριν ότι η Ιταλία έχει δεχτεί 30.000 μετανάστες σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Οφείλουν οι Ευρωπαίοι να περάσουν από τα λόγια στην πράξη και αυτό το μέτωπο που δημιουργείται στον Νότο, των κατακαιρματισμένων και των υποβαθμισμένων σε όλα τα επίπεδα ευρωπαϊκών Νότο, να σηκώσει φωνή αντίστασης και με έναν τρόπο ενιαίο και μια φωνή δυναμική να απαιτήσει από την Ευρώπη να υπάρξει μια αλληλεγγύη στην πράξη πλέον. Για να δώσουμε και την εικόνα του πόσο σοβαρό πραγματικά είναι το πρόβλημα, αρκεί να πούμε ότι χθες η Γαλλία
ανησυχώντας από τις εξελίξεις αυτές και από τις ροές αυτές, έκλεισε τα σύνορα της με την Ιταλία για να μην περάσουν μετανάστες προς την Γαλλία και δημιουργήθηκε και ένας άλλος έτσι ενδοευρωπαϊκός, αν θέλετε, μέχρι που να γίνουν κάποιες διευθετήσεις για να επανανοίξουν τα σύνορα. Άρα το πρόβλημα είναι εκεί και όντως χρήζει. Το κλείσιμο των σύνορων, κύριε Νικολάου, μου επιτρέπετε, αλλά και η ανέγερση και το ύψωμα τυχών δεν λύνει το πρόβλημα. Το πρόβλημα έχει συγκεκριμένες αιτιάσεις και αφορμές. Είναι οι πόλεμοι, είναι η καταδυνάστευση του λαού και οι Ευρωπαίοι οφείλουν να δουν τις αιτίες του προβλήματος, να εντάξουν τους μετανάστες και να αντιμετωπίσουν το θέμα και προστατεύοντας τις συμφέροντα τους, αλλά και μέσα από μια ανθρωπιά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας βασικός παράγοντας ως σύνολο, εννοώ, που μπορεί να παίξει ρόλο στην αντιμετώπιση των προβλημάτων. Διότι έχετε δίκιο, η αντιμετώπιση, η λύση των προβλημάτων στο έδαφος των χωρών αυτών είναι που θα σώσει την κατάσταση και όχι το να ανοίξουν οι πόρτες για να έρθουν όλοι οι Λίβοι που αντιμετωπίζουν πρόβλημα και όλοι οι Τινήσοι και όλοι δεν ξέρω εγώ από την Ιεμένη κλπ. Και οπωσδήποτε να υπάρξει συγκροτημένη πολιτική και διαχωρισμός ευθυνών, ρόλων, ορίων, διότι καμία από τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν μπορεί από μόνη της να λύσει το πρόβλημα της εισδοχής μεταναστών. Ούτε καν αυτή η μεγάλη Γερμανία, η οποία ήδη αντιμετωπίζει προβλήματα. Και πρέπει να κλείσουμε. Δευτερόλεπτα. Μήπως αυτό το γεγονός πρέπει να μας δώσει και εμάς κάποια μηνύματα. Τα μηνύματα ότι πρέπει επιτέλους να προστατεύσουμε τα εθνικά μας σύνορα και πρέπει να αναθεωρήσουμε κάποιες απόψεις οι οποίες μας οδήγησαν σε μια μεταναστευτική πολιτική όχι ισορροπημένη και όχι αποτελεσματική, αλλά σχεδόν καταστροφική όπως ήταν μέχρι σήμερα. Όχι, θα πρέπει να πούμε δύο λόγια. Κρατήστε ως εδώ, ναι. Πρέπει το θέμα της μεταναστευτικής πολιτικής να συζητηθεί. Αν μου επιτρέπετε, αν μου επιτρέπετε, οι αριθμοί είναι συγκεκριμένοι. Το 2008 είχαμε 5.000 αιτητές ασύλου, τώρα έχουμε 1.000. Είχαμε 3.000 από τα κατεχόμενα. Τι έγιναν αυτοί που από 5 έστω ήταν περισσότεροι, έγιναν 1.000. Κάποιοι έχουν αποχωρήσει, κάποιοι έχουν ενταχθεί σε άλλον καθεστώς, αλλά εν πάση περιπτώσει τώρα εφαρμόζεται μεταναστευτική πολιτική, η οποία έχει αποτέλεσμα. Και ελέγχονται οι ακτές και η πράσινη γραμμή και δημιουργούνται χώροι υποδοχής και περιορίζονται τα επιδόματα και δρομολογούνται για να βρουν εργασία. Όλα τα κάνουμε εντάξει, υπάρχει μεταναστευτική πολιτική, δεν χρειάζεται να αλλάξει κάτι. Κύριε Νικολάου, αλλά υπάρχει μια συγκροτημένη πολιτική η οποία από το 8 και ύστερα αποδίδει κάποια αποτελέσματα, την οποία δεν μπορούμε να μηδενίζουμε. Να θέσω μόνο δύο αριθμούς, αν θέλετε. Να θέσω δύο αριθμούς. Για να ολοκληρώσω και εγώ. Ναι, κύριε Μορφίτη. Κατ' επέκταση του ερωτήματος σας προς τον κύριο Γεωργίου. 25.272 άτομα έχουν απορριφθεί. Δεν μας είπε κανένας πού επήγαν. Εάν έχουν απελαθεί 19.374 αιτητές ασύλου. Τι έγινε με τους Παλαιστίνιους στη Λάρνακα που προκάλεσαν τα επεισόδια? Ποιες ενέργειες γίνονται στη Λάρνακα? Δεν έχουν διοχετευτεί, κύριε Γεωργίου, και το ξέρετε. Κατοικούμε και δύο στη Λάρνακα. Και το ξέρετε. Αν θέλουμε να μιλήσουμε για αριθμούς, να μιλήσουμε για αριθμούς. Μα βέβαια και η διοχέτευση σε άλλες πόλεις, αν έχουμε αυτό το πρόβλημα. Όχι, επειδή μιλάμε για τη Λάρνακα. Θέλω και εγώ σίγουρα να χαιρετήσω οποιαδήποτε προσπάθεια σε σχέση με χάραξη κοινής μεταναστευτικής πολιτικής στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όμως πρέπει να πούμε ότι στην Κύπρο έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας για να αποκτήσουμε μια σύγχρονη και ορθά εφαρμοσμένη μεταναστευτική πολιτική. Υπήρχε αβελτηρία και από αυτή την κυβέρνηση και από προηγούμενες και προβλήματα τα οποία μπορεί να άλλαξαν μορφή. Μείωση μεν αιτητών πολιτικού ασύλου, τεράστια αύξηση εικονικών γάμων και τώρα η αστυνομία έχει 5.500 υποθέσεις να εξετάζει σε θέματα με εικονικούς γάμους.